Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Γεια. Λοιπόν, από εδώ είναι ο Στράτος. Και πίσω από εδώ ο καλός μας ο φίλος ο Αλέξης. Λοιπόν, Στράτο, γιατί θα μιλήσουμε απόψε. Ανέκδοτα ρε. Ανέκδοτα, πολύ ωραία. Λοιπόν, ξεκινάει ο Στράτος. Με ένα ανέκδοτο. Μετά θα συνεχίσω εγώ. Άντε γαμίσου εσύ πάλι ο μαλάκα. Είσαι δίπλα. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Στράτο, ξεκινά. Λοιπόν, ας πω το ανέκδοτο του Γιωρίκα και του Κωστίκα, το σάντουιτς. Λοιπόν, ήταν ο Γιωρίκας και ο Κωστίκας και λέει ο Κωστίκας: Γιωρίκα, θα πάω να πάρω ένα σάντουιτς ρε, αλλά είναι στον τρίτο όροφο, περίμενα εδώ. Λέει ο Κωστίκας: εντάξει, όπως θες. Στράτο, συγγνώμη που σε διακόπτω. Εσύ πάλι ο πούστη που στριφογυρνάς εδώ, μη σε γαμίσω. Άιντε. Λοιπόν, Συνέχισε. πάει λοιπόν ο Γιωρίκας και αφού έφτασε στο σαντουιτσάδικο λέει: Κωστίκα, σάντουιτς θες? Θέλω, λέει. Ντομάτα θες? Θέλω, λέει. Πατάτες θες? Θέλω. Κρέας θες? Θέλω. Κέτσαπ? Δεν παίρνει απάντηση. Λέει: γαμώτα, δεν άκουσε. Πάει στο δεύτερο όροφο. Λέει: Κωστίκα, σάντουιτς θες? Θέλω, λέει. Πατάτες θες? Θέλω, λέει. Ντομάτα θες? Θέλω, λέει. Κρέας θες? Θέλω, λέει. Κέτσαπ? Δεν παίρνει απάντηση. Ρε το βλάκα, δεν μ' ακούει. Πάει στον πρώτο. Λέει: Κωστίκα, σάντουιτς θες? Θέλω, λέει. Πατάτες θες? Θέλω, λέει. Ντομάτα θες? Θέλω, λέει. Κρέας θες? Θέλω, λέει. Κέτσαπ? Δεν παίρνει απάντηση. Τα παίρνει, θα κατεβώ τώρα κάτω τον παλιό που θα το σκίσω. Πάει λοιπόν σε αυτόν: ρε Γιώρικα, ναι, ρε Κωστίκα, σάντουιτς θες? Θέλω, λέει. Πατάτες θες? Θέλω, λέει. Ντομάτα θες? Θέλω, λέει. Κρέας θες? Θέλω, λέει. Κέτσαπ? Ποιος το κατάλαβε? Εγώ πάντως για να πω την αλήθεια δεν το κατάλαβα. Ρε, έλεγε όλη την ώρα τσουκ και αυτός δεν τον άκουγε. Κατάλαβες? Του έλεγε ντομάτα θες? Κέτσαπ θες? Και αυτός έλεγε όλη την ώρα και αυτός από τον τρίτο δεν τον άκουγε. Το κατάλαβες τώρα? Πολύ σωστό, μπράβο, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, Σβήστο, δεν πει κάτι. όχι, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ τίποτα, να είμαι ένας μαλάκας μας έχει πει στα αρχίδια εδώ πέρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, θα σας πω ένα ανέκδοτο. Ήταν ένας πατέρας. Λοιπόν, ένας πατέρας με το γιο του. Ανάβει τσιγάρο, ρε μαλάκα, πες καλά. Είσαι καθυστερημένος. Μπα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Λοιπόν, Εσύ τι πας να το ανάψεις? εγώ δεν πάω να το ανάψω. Πήγε. Πήγα να το ισχυώσω. Λοιπόν, τέλος πάντων, Άσε. έχουμε κουμπίσει, σε παρακαλώ. Λοιπόν, είναι ο πατέρας με το γιο του μέσα σε ένα ταξί. Λοιπόν, εν τω μεταξύ ο ταξιτζής σταματάει σε ένα περίεργο σημείο, το οποίο εκεί πέρα, ξέρω εγώ, τριγύρω μπουρδέλα, όπου και να μπουρδέλα, κόκκινα φωτάκια. Τι να κάνει, παιδί 6 χρονών ρωτάει τον πατέρα του: ρε πατέρα, πες μου, τι είναι αυτά τα σπίτια, το ρωτάει. Εντάξει παιδί, ρωτάει. Αυτά τα σπίτια, του λέει, παιδί μου, είναι πολύ ωραία σπίτια και να στο εξηγήσω αυτό και τη διακόσμηση, παντού κόκκινα φωτάκια. Μάλιστα. Ρε πατέρα, του λέει, να σου κάνω άλλη μια ερώτηση. Πες μου, παιδί, τι έχουν αυτά τα σπίτια μέσα, του λέει. Αυτά τα σπίτια έχουν πολύ καλές κυρίες. Πουτάνες, του φωνάζει ο ταξιτζής για να καταλάβει το παιδί. Πάει μετά, του ρωτάει το παιδί: ρε αγόρι μου, γιατί μου κάνεις τους πολλές ερωτήσεις? Άλλη μία, ρε παπά, του λέει. Εντάξει, λέει. Αυτές οι κυρίες κάνουν παιδάκια, πατέρα, του λέει. Ναι παιδί μου, κάνουν, πώς δεν κάνουν? Ο ταξιτζής εντελώς αυθορμήτως τι του φωνάζει? Αισθάνεται εσύ πως να μαντέψεις, του φωνάζει: Πουτάνες. Μπάσταρδα, λέει, φωνάζει ο ταξιτζής. Λοιπόν, και κάνει άλλη μια ερώτηση ο γιος του και: ρε πατέρα, αυτά τα παιδιά όταν μεγαλώσουν τι γίνονται? Λοιπόν, και τι το απαντάει, ρε Στράτο, πώς να φανταστείς? Μπα. Ταξιτζίδες, λέει ο πατέρας του. Έλος τώρα ρε. Κατάλαβες τώρα? Όχι. Λοιπόν, ήταν ένας πατέρας με το παιδί του. Ναι. Λοιπόν, μπαίνουν σε ένα ταξί και αρχίζει ο γιος του να τον ρωτάει ερωτήσεις. Λοιπόν, και να το συμπέρασμα ποιο ήτανε? Λοιπόν,
ότι ο ταξιτζής είναι ένα μπάσταρδο που γεννήθηκε από μια πουτάνα που δούλευε σε ένα μπουρδέλο. Που εκείνο το μπουρδέλο διακοσμιζόταν πάντα με ένα κόκκινο φωτάκι απ' έξω. Μέχρι και Χριστούγεννα κόκκινο φωτάκι είχαν απ' έξω, ρε μαλάκα. Έλεος, ρε φίλε. Λοιπόν, επόμενο για να δούμε. Λοιπόν, ήταν ένας άνθρωπος με μια γυναίκα στο σπίτι τους και πάει αυτός να τη γαμίσει τώρα. Τον είχε τώρα αυτός 50 εκατοστά. Σόπα. Τον έχουν έμονα έτσι, ξέρεις, στα 15 εκατοστά και σε μια δόση το χώνει όλο. Ντάμ, μια μέσα, πεθαίνει η γυναίκα. Της βγήκε από το στόμα. Ω, αμάν, τι θα κάνω τώρα, σκότωσα γυναίκα, πω, τι θα κάνω. Φεύγει λοιπόν, πάει σε μια μάγισσα και της λέει: έχω αυτό και αυτό το πρόβλημα. Είναι πολύ μεγάλος ο κουτσός. Του λέει: θα πάρεις αυτό εδώ το μαγικό το φίλτρο και θα πας σε ένα πάρκο το βράδυ και θα βρεις εκεί κάτι βάτραγους και θα πρέπει να τους λες: θες να με παντρευτείς? Και αυτοί όταν σου λένε όχι, θα σου μικρύνει για 10 εκατοστά. Πάει λοιπόν βράδυ χωρίς να το δει κανείς στο πάρκο, βρίσκει εκεί κάτι βάτραχος, λέει: θες να με παντρευτείς? Όχι. Του μικρύνει 10 εκατοστά. Λέει: πω, ωραία. Πάει στον άλλο βάτραχο, του λέει: θες να με παντρευτείς? Όχι. Πάει άλλο πιο μικρό 10 εκατοστά. Πάει σε έναν άλλο βάτραχο και του λέει: θες να με παντρευτείς? Και του λέει: όχι, όχι και όχι. Και πήγε 0. Καταλαβαίνετε, κυρίες και κύριοι, τι δράμα θα πέρασε αυτός ο κακομοίρης ο άνθρωπος. Έτσι. Ο κακομοίρης. Μούζος. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για που καθίσατε μαζί μας Και παρεθήκατε αυτά τα 7 λεπτά. Στράτος και Αλέξης. πάντα μαζί σας. Αλέξης και Στράτος. Πάντα μαζί σας. Ευχαριστούμε. Εσύ παλιό μαλάκα, φύγε από εδώ γιατί μου σπάσει τα νεύρα. Απόψε δεν μπορώ να κάνω μια ρημάδα εκπομπή γαμώ την πουτάρα. Και μην ξεχάσετε να δείτε Ακολουθούν όταν- πολλά βίντεο ακόμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. με άλλα θέματα. Άντε, γεια. Γεια σας, κυρίες και κύριοι. Καλό βράδυ.